Χαίρετε. Τα φαινόμενα αυτά τα οποία έχουν ψυχολογικούς και κοινωνικούς συντελεστές, είναι σύνθετα, όπως και κάθε ανθρώπινη συμπεριφορά είναι σύνθετα, απαιτούν πολύπλευρη εξέταση αντίστοιχα. Και πραγματικά μόνο μια σφαιρική προσέγγιση μπορεί να δώσει λύσεις και είναι καλό νομίζω να μην αρκούμαστε σε μονοσήμαντες εξηγήσεις, οι οποίες ενδεχομένως συσκοτίζουν την όλη κατάσταση και να λέμε ότι εδώ είναι το θέμα, να, αυτό το εντοπίσαμε, το βρήκαμε. Η παρουσίασή μου θα κινηθεί σε ένα φάσμα που αρχίζει από το κλινικό, περνάει στο κοινωνικό και καταλήγει στο πολιτισμικό. Σε μια προσπάθεια να προβούμε σε μια επισκόπηση των διαφορετικών αιτίων, γιατί μόνο γνωρίζοντας καλύτερα τα αίτια έχουμε τη δυνατότητα να παρέμβουμε. Οι δράσεις μας θα είναι ανάλογες. Ξεκινώ λοιπόν από πιο εσωτερικές, ψυχοδυναμικές, όπως θα λέγαμε, αιτίες, για να προχωρήσω κατόπιν στο εξωτερικό περιβάλλον. Για πολλούς εφήβους, καταρχήν να πούμε ότι στην εφηβεία τα άγχη κορυφώνονται. Είναι η ηλικία γεμάτη από άγχη. Πολλών ειδών. Φυσιολογικά άγχη τα περισσότερα. Τον οποίο η σωστή αντιμετώπιση θα συμβάλλει στη διαμόρφωση της προσωπικότητας. Ένα από τα άγχη της εφηβείας είναι αυτό της διαφορετικότητας. Κυρίως όταν κανείς είναι διαφορετικός υπό την έννοια της μειονεξίας. Όταν μειονεκτήσει κάτι. Ή όταν φαντάζεται ότι μειονεκτήσει κάτι. Πολλές φορές είναι αποκλειστικά στη φαντασία του η αίσθηση ότι μειονεκτεί. Ξέρουμε όλοι ότι σπάνια θα πούμε εφήβους ότι είναι ευχαριστημένοι με την εμφάνισή τους ή με άλλες ικανότητες τους. Μέσα από έναν ασυνείδητο μηχανισμό προβολής, όταν κανείς συναντά ένα συμμαθητή, ο οποίος είναι διαφορετικός, στη φύλη, στο χρώμα δηλαδή, ή στη σωματική κατασκευή, στους τρόπους, καμιά φορά και στη νοητική επάρκεια, γιατί έχουμε και φαινόμενα εκφοβισμού και τυραννίας συμμαθητών οι οποίοι υστερούν νοητικά. Πάντως, οποιοδήποτε είδος διαφορετικότητας εγείρει μεγάλα άγχη στον ίδιο τον έφηβο για το ενδεχόμενο να ήταν και αυτός έτσι ή να του συμβεί αυτό. Δεν έχει λογική αυτό το άγχος, ξέρει ότι δεν είναι έτσι. Αλλά δεδομένου ότι τα όρια του εγώ, όπως λέμε, είναι πιο χαλαρά κατά την εφηβεία, αισθάνεται ότι θα μπορούσε να είναι έτσι ή να του συμβεί. Μάλιστα, μια ιδιαίτερη περίπτωση τέτοιου άγχους είναι όταν ένας συμμαθητής, για αγόρια μιλάμε τώρα, εμφανίζει μια ανεπρέπεια στους τρόπους ή δεν εμφανίζει τις τυπικές εκείνες συμπεριφορές που θεωρούνται στερεότυπα απαραίτητα για να ονομαστεί κάποιος άντρας. Ένα από τα συχνότερα άγχη των εφήβων αγοριών είναι το θέμα του ανδρισμού, οι αμφιβολίες για τον ανδρισμό. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν, εκείνο το οποίο φοβάται ο έφηβος, το τοποθετεί ολόκληρο στον άλλον και το ξορικίζει επιτιθέμενος σε αυτόν τον άλλον. Είναι ένα είδος μαγικής σκέψης ότι επιτιθέμενος σε αυτόν που έχει τη διαφορά ή τη μειονεξία θα μπορέσει έτσι ο ίδιος να απαλλαγεί από αυτό το ενδεχόμενο. Πρόκειται για τον ίδιο ασυνείδητο μηχανισμό, ο οποίος λειτουργεί και στον ρατσισμό. Ο ρατσισμός ακολουθεί ακριβώς παρόμοιο μηχανισμό, μόνο που εκεί είναι άλλο το αντικείμενο στόχος, είναι ομάδες και έθνη και λαοί και φυλές. Πάμε σε μια άλλη περίπτωση αιτίου. Ο σχολικός εκφοβισμός ως μηχανισμός κοινωνικοποίησης. Δηλαδή, για εφήβους οι οποίοι δεν έχουν αναπτύξει δεξιότητες φυσιολογικής κοινωνικοποίησης, η ανάληψη πρωτοβουλίας για εκφοβισμό ή η ένταξη σε ομάδα που εκφοβίζει εξασφαλίζει αποδοχή και κοινωνικοποίηση. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και με τους παρατηρητές του εκφοβισμού. Δηλαδή, γίνουν παρατηρητές ως μηχανισμό να κερδίσουν αυτή την ένταξη και αποδοχή.
Μια άλλη περίπτωση θα μπορούσαμε να ανιχνεύσουμε στις περιπτώσεις που υπάρχουν παρόμοιες παρεμφερείς συμπεριφορές από τους γονείς του εφήβου. Για το θύμη μιλάμε πάντα. Αλλά θα μπορούσε να ισχύει και για το θύμη. Βέβαια, οι γονείς του εφήβου δεν ζουν σε σχολικό περιβάλλον για να ασκούν σχολικό εκφοβισμό, αλλά θα μπορούσε να υπάρχει βία μεταξύ τους. Οπότε μαθαίνεται η βία ως τρόπος δίθεν επίλυσης των διαφορών, όταν δηλαδή δεν μπορεί να λειτουργήσει ο λόγος για τον σκοπό. Θα μπορούσαν να έχουν μια σκληρότητα στο επάγγελμά τους, αν διοικούν ανθρώπους, και αυτά να τα μαθαίνει ο έφηβος με τις αφηγήσεις. Ή θα μπορούσαν να χαρακτηρίζονται από ανομία στη συμπεριφορά τους. Και αυτό το πνεύμα της ανομίας επίσης να διευκολύνει τον έφηβο να δημιουργήσει ένα φαντασιακό κόσμο όπου λειτουργεί η δύναμη ως νόμος και δεν υποτάσσεται σε κοινά αποδεκτούς νόμους. Το ίδιο θα μπορούσαμε να λάβουμε υπόψη ως παράγοντα, τους γονείς δηλαδή, για την περίπτωση των θυμάτων εκφοβισμού, κυρίως σε περιπτώσεις όπου ο έφηβος έχει ήδη την εικόνα ότι ο πατέρας ή η μητέρα, αλλά κυρίως και τον πατέρα είναι πιο σοβαρό, έχει υπάρξει θύμα αδικίας στη δουλειά του ή είναι αρκετά ανήμπορος ή ανίκανος να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Δηλαδή, όταν ο πατέρας δίνει την εικόνα του παραιτημένου και αποτυχημένου. Ένας άλλος παράγοντας θα πρέπει να αναζητηθεί στις ατομικές παθολογίες ή τα ελλείμματα. Έχουμε τη δυσκολία να διαχειριστεί κανείς το άγχος. Το άγχος, όταν κορυφώνεται, απαιτεί δεξιότητες για να μπορέσει να το εμπεριέξει, όπως λέμε. Εάν δεν μπορέσει να το εμπεριέξει, αν δεν έχει μάθει τέτοιους τρόπους, το άγχος αυτό, που δεν μεταβολίζεται δηλαδή, θα εκβάλλει σε συμπεριφορές, οι οποίες συνήθως είναι επιθετικές. Σε κάποιους μπορεί να μην επιδοθεί σε επιθετικότητα και να μετατραπεί ενδοστρεφώς πια σε ψυχοσωματικά συμπτώματα. Αλλά είναι αρκετά συνηθισμένο φαινόμενο, κυρίως στα αγόρια, τα οποία χαρακτηρίζονται στατιστικά από μεγαλύτερο δίκτυο εξωστρέφειας, όπως τα κορίτσια, το ξέρουμε. Είναι αρκετά συνηθισμένη περίπτωση να εκδηλώνει τόσο επιθετικότητα ένα άγχος το οποίο δεν μπόρεσε να μεταβολήσει ο έφηβος, δεν ξέρει τι να το κάνει. Επίσης, μια άλλη ατομική παθολογία είναι η παρορμητικότητα, η οποία επίσης μπορεί να συμβάλλει στο σχολικό εκφοβισμό, και κάποιες διαταραχές ποσοτικότητας, όσο και αν είναι νωρίς στην εφηβεία να μιλούμε για αυτές, αλλά μιλούμε για αρχικές δομές, για σπέρματα ορισμένων διαταραχών ποσοτικότητας που αργότερα μπορούν να εξελιχθούν σε άλλη κοινωνική ύλη, αλλά και άλλες. Αυτό το ζήτημα θέτει επιτακτικό, αυτή η περίπτωση αιτίων δηλαδή ατομικής παθολογίας, θέτει επιτακτικό το ζήτημα της έγκαιρης διάγνωσης και της δικτύωσης του σχολείου με κέντρα ψυχικής υγιεινής και ιατροπαιδαγωγικά κέντρα. Αυτό το μεγάλο ζήτημα το οποίο τονίζεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεν έχουν γίνει αρκετές προσπάθειες. Προχωρώντας τώρα προς τα έξω από τον ψυχισμό, θα ανέφερα ένα άλλο πιθανό έντυπο. Το ίδιο το εκπαιδευτικό σύστημα. Έχω εδώ και πολλά χρόνια υποστηρίξει αυτή την άποψη, από την όποια εμπειρία είχα και έχω με τους εφήβους, ότι διαθέτουμε ένα εκπαιδευτικό σύστημα το οποίο προδιαθέτει προσδίκη. Και αυτό ανεξάρτητα από τις φιλότιμες προσπάθειες εξαιρετικών εκπαιδευτικών. Είμαι πολύ οικείος με τον χώρο της εκπαίδευσης, γιατί και οι δύο γονείς μου ήταν εκπαιδευτικοί, και ο αδερφός μου. Και αισθάνομαι από μικρό παιδί, θυμάμαι, μέσα στο σπίτι μας να συζητιούνται τα θέματα της εκπαίδευσης. Όμως, ανεξάρτητα από τις προθέσεις των εκπαιδευτικών, έχουμε μια φιλοσοφία εκπαιδευτικού συστήματος, η οποία το καθιστά ιδιαίτερα διανοητικό, πιέζει τους μαθητές να μάθουν με ένα ορισμένο τρόπο. Δεν υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις για αυτούς που μαθαίνουν με διαφορετικούς τρόπους. Με αποτέλεσμα από το γυμνάσιο και πέρα να δημιουργούνται εικόνες όπου μια μεγάλη μερίδα μαθητών απλώς σέρνεται. Δηλαδή έχει αποκοπεί ψυχικά από τη μαθησιακή διαδικασία. Ίσως δύο κορυφαία συμπτώματα αυτής της παθολογίας. Είναι πρώτον η καταστροφή των σχολικών βιβλίων, τελετουργικά πολλές φορές κατά το τέλος του σχολικού έτους. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη χώρα στην οποία να καταστρέφονται τελετουργικά τα σχολικά βιβλία στο τέλος του έτους. Και δεύτερον, τα απογοητευτικά χαμηλά ποσοστά φιλαναγνωσίας σε αποφύτους λυκείου. Υπάρχουν απόφοιτοι
Λυκείου, σημαντικός αριθμός στον τόπο μας, οι οποίοι είναι ανίκανοι να διαβάσουν οτιδήποτε άλλο εκτός από περιοδικά που έχουν φωτογραφίες. Ούτε εφημερίδα δεν μπορούν να διαβάσουν. Αυτό εννοώ ότι πετάχτηκαν έξω από τη μαθησιακή διαδικασία. Και ίσως τα πολύ υψηλά ποσοστά εθισμού στο διαδίκτυο που έχει η Ελλάδα, σύμφωνα με έρευνα του 2012 της εταιρείας μελέτης του εθισμού στο διαδίκτυο, η ελληνική νεολαία ήταν τέταρτη στον κόσμο σε εθισμό στο διαδίκτυο. Με τις τρεις πρώτες χώρες να είναι στην Άπο Ανατολή, που έχουν βέβαια πολύ μεγαλύτερη εξοικείωση με τις συσκευές, που σημαίνει πρακτικά πρώτη στην Ευρώπη. Διότι προφανώς τα μέσα αυτά, τα ψηφιακά, ήρθαν σε μια κοινωνία η οποία δεν διάβαζε. Για μένα είναι αυτά πολύ βασικά έτσι. Τι γίνεται λοιπόν όταν ένας μαθητής πιέζεται σε ένα ανταγωνιστικό εκπαιδευτικό σύστημα το οποίο μονοσήμαντα μαθαίνει, δηλαδή δεν μπορεί να προσαρμοστεί στις δυνατότητες του να μάθει, δεν ενδιαφέρει το πώς θα μάθει, δηλαδή, εξού και η αποστήθηση. Αυτό το περιώνυμο πρόβλημα πια. Αυτό μετατρέπεται για μεν τις προσωπικότητες που ρεύουν προς την ενδοστρέφεια σε κατάθλιψη, ψυχοσωματικά και άλλα συμπτώματα. Και δε τις προσωπικότητες που ρεύουν προς την εξωστρέφεια σε επιθετικότητα. Ο θυμός μεταφράζεται σε επιθετικότητα. Ένα άλλο αίτιο θα χρειαστεί να αναζητηθεί στην οικογένεια εκείνη η οποία προετοιμάζει το θύμα. Δηλαδή εντός εισαγωγικών κάνει το παιδί της θύμα. Ποια είναι αυτή η οικογένεια? Είναι εκείνη στην οποία ο έφηβος δεν είναι πια σε θέση να διεκδικήσει την παρουσία του και τη θέση του μέσα στο σχολείο, μέσα στην ομάδα του συνομιλίκου. Πρόκειται για παιδιά τα οποία συνήθως από τους γονείς ονομάζονται πάρα πολύ καλά παιδιά. Έρχονται και μας λένε εξαιρετικό το παιδί μας. Άρα είναι λίγο δίπλα, όχι τελικά. Πρόκειται για παιδιά τα οποία συχνά εμφανίζουν συμπεριφορές εξάρτησης από τους γονείς. Υπάρχει μια δυσκολία να προχωρήσουν την ανεξαρτησία τους κατά τη διάρκεια της εφηβείας. Μερικά από αυτά είναι και ψευδή σε αυτή δηλαδή. Δεν περνούν καν κρίση εφηβείας. Υλοποιούν αυτό που την εικόνα που λέγεται ψευδή σε αυτός. Και επίσης είναι παιδιά κάποιες φορές οικογενειών οι οποίες δεν είναι επαρκώς κοινωνικοποιημένες ως οικογένειες. Δηλαδή είναι περίκλειστες στον εαυτό τους από φόβους και ανασφάλεια. Αυτά τα παιδιά προδιατίθεται περισσότερο όπως αν γίνουν θύματα σχολικού εκφοβισμού, αλλά θα πρέπει να μνημονεύσουμε και την περίπτωση εκείνη κατά την οποία δεν έχει συμβεί σχολικός εκφοβισμός στην πραγματικότητα, κυριολεκτικά, αλλά το παιδί δεν έχει τις δεξιότητες εκείνες για να αντέξει μια ελάχιστη συμπεριφορά, την οποία ονομάζει σχολικό εκφοβισμό. Δηλαδή, είπε κάτι απαντώντας στον καθηγητή και γέλασε η τάξη. Αυτό δεν είναι σχολικός εκφοβισμός. Για παιδιά όμως που στερούνται τέτοιων δεξιοτήτων, που έχουν αυτό το προφίλ, αυτό βιώνεται από τους γονείς και από τα παιδιά μαζί ως bullying. Και μπορεί να μην ξασηκώσουν το χέρι τους ποτέ. Προχωρούμε κατόπιν σε μια άλλη ομάδα αιτίων που έχουν να κάνουν με την σχολική μονάδα. Γενικότερα το σχολικό κλίμα, εκτός εξαιρέσεων βέβαια, θεωρώ ότι είναι πρώτον ανταγωνιστικό ως προς την βαθμοθερία αυτό και αδιάφορο για τις σχέσεις μεταξύ των παιδιών. Πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις, αλλά οι εξαιρέσεις οφείλονται στο ζήλο κάποιων εκπαιδευτικών. Δεν υπάρχει μια λογική, μια φιλοσοφία του εκπαιδευτικού συστήματος η οποία να μην καλλιεργεί τον ανταγωνισμό και αντίθετα να νοιάζεται για τις σχέσεις. Το ιδεώδες μιας συνεργατικής μάθησης, καθομάδας, στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα εφαρμόζεται μόνο στην διαγωγή. Από την πρώτη δημοτικού εγκαταλείπεται, καθένας μαθαίνει για τον εαυτό του και μπαίνει σε σκληρό ανταγωνισμό με τους άλλους, μέχρι την τρίτη ηλικίου και κάποιες πανεπιστημιακές σχολές ενδεχομένως να αναθέσουν στους φοιτητές να κάνουν ομαδικές εργασίες, κάτι που δεν το ξέρουν, δεν εκπαιδεύτηκαν γι' αυτό, δεν είναι σε θέση να συνεργαστούν. Επίσης, ως προς την σχολική κοινότητα και τις σχέσεις, έχει πάρα πολύ σημασία εδώ εάν ο διευθυντής και ο σύλλογος των διδασκόντων νοιάζεται για την προαγωγή της αλληλεγγύης και μέσα στα πλαίσια του σχολείου, γιατί υπάρχουν πάντοτε περιπτώσεις μαθητών που χρειάζονται την αλληλεγγύη των υπολείπων. Έτσι και έχουμε συγκινητικά παραδείγματα πολλές φορές που εμπνεύστηκαν οι μαθητές από τους καθηγητές τους για να δείξουν αλληλεγγύη,
αλλά και περιπτώσεις πρωτοβουλειών εκτός της σχολικής μονάδας ή και πολύ μακριά. Δηλαδή υπάρχουν κάποια σχολεία μεμονωμένα τα οποία ανέλαβαν πρωτοβουλίες αλληλεγγύης για κοινωνικά ευπαθείς ομάδες, μέχρι και ομιλίες έχουν γίνει για την ιεραποστολή στην Αφρική, παραδείγματος χάρη, σε κάποιες σχολικές μονάδες και συγκεντρώθηκαν χρήματα και υλικό για τις ανάγκες των εκεί κλιμακίων. Αυτά είναι πάρα πολύ σπουδαίες δράσεις. Και όταν καλλιεργούνται αυτές οι δράσεις, θεωρώ απολύτως βέβαιο ότι μειώνονται τα φαινόμενα σχολικού εκφοβισμού. Για να καταλήξω στο τελευταίο αίτιο αυτής της μακράς θλιβερής σειράς, ότι ως λαός, υπόθηκε στην πρώτη συνεδρία, εκπαιδευόμαστε εντός εισαγωγικών πολιτισμικά στο να μισούμε το δημόσιο χώρο. Και αυτό αποτελεί σοβαρό πρόβλημα της κουλτούρας μας. Είχα και σε άλλες ευκαιρίες υποστηρίξει ότι η ψυχολογική αναφορά του Έλληνα είναι στην οικογένειά του και τους συγγενείς του. Δεν ενδιαφέρεται για το δημόσιο χώρο, δεν δίνει κάτι. Και προβαίνει σε θυσιαστικές συμπεριφορές για τους συγγενείς του, αλλά μπορεί να πατήσει επιπτωμάτων για την υπόλοιπη κοινωνία. Αυτό λοιπόν, στο επίπεδο των νέων, των εφήβων, μεταφράζεται σε βανδαλισμούς, μνημείων, σε καταστροφές των σχολικών κτηρίων, και ειδικά σαν να τους προκαλεί ιδιαίτερα όταν είναι καινούριο κτίριο με καινούργια έπιπλα κτλ. Και αυτή η εκπαίδευση στην εκθετικότητα νομίζω ότι αποτελεί ένα προδιαθεσικό παράγοντα επίσης. Κλείνω, παρουσίασα απλώς ένα πανόραμα πιθανών αιτίων, το οποίο επιβάλλει και ανάλογες δράσεις. Χωρίς να είναι λαϊκιστικό, γιατί συνειδητά μάχομαι κατά του λαϊκισμού γενικότερα όπου τον συναντούμε, αλλά η αίσθησή μου με τους νέους με κάνει καταλήγω στο συμπέρασμα ότι έχουμε ακόμη εξαιρετική νεολαία, πιθανόν σε σύγκριση με τη Δυτική Ευρώπη. Έχουμε πάρα πολύ καλό υλικό ακόμη, δεν ξέρω για πόσο. Δράσεις χρειάζονται, συντονισμένες δράσεις, σε όλα αυτά τα πολλαπλά επίπεδα. Πλέγμα δράσεων δεν αρκούν μόνο μια και δυο, και συνεργασία των φορέων, αλλά όπως καταλάβατε από μερικά από αυτά τα αίτια, ορισμένες από αυτές τις δράσεις δεν είναι τεχνοκρατικές. Είναι δράσεις αλλαγής κοινωνίας ολόκληρης. Ευχαριστώ πολύ.